να πρεσβεύει μια διαφορετική φιλοσοφία προσέγγισης της κιθάρας, καθώς την αντιμετωπίζει ως μέσο και όχι ως αυτοσκοπό, ως μέσο δημιουργίας διάβλων επικοινωνίας και σύμπραξης με άλλα μουσικά όργανα και άλλα είδη τέχνης. Και για τον λόγο αυτό περιλαμβάνεται στις δράσεις μας ζητήματα που αφορούν στο ρεπερτόριο και στην ερμηνεία της κλασικής κιθάρας, αλλά και στους πολλαπλούς ρόλους της κιθάρας σε διάφορα είδη μουσικής, όπως είναι η jazz ή η παραδοσιακή μουσική, στο ρόλο της κιθάρας ως μέλος ενός μουσικού συνόλου, στη σχέση της με τον έμετρο λόγο, αλλά και στη συλλογική δημιουργία. Και για τον λόγο αυτό, οι συναυλίες και οι δράσεις που φιλοξενήσαμε μέχρι τώρα δεν ήταν πάντοτε αμοιβώς κιθαριστικές. Αυτή η σύμπνοια που συνάντησα μέσα στον χώρο του φορέα του Μολύβου και μέσα στους ανθρώπους που τον στελεχώνουν είναι κάτι μοναδικό. Νομίζω ότι όλη η επιτυχία της Ακαδημίας στηρίζεται στην καλλιτεχνική διεύθυνση της κυρίας Γιούτα και στο φορέα τουρισμού Μολύβου. Θα ήθελα να σας προσκαλέσω φέτος στο Μόλιβο να περπατήσετε μαζί μας στα καλερίνια του, να μας γνωρίσετε από κοντά και να απολαύσουμε μαζί τη δουλειά της Ακαδημίας και τις αξέχαστες μουσικές ακουστιάτικες νύχτες που μας χαρίζει. Ευχαριστώ.